Το πάτησα. Αμάν. Ησύχαστε ρε. Ποιον αγαπάς? Λέγε μου, ποιον αγαπάς? Λέγε, τον Πασχαλή. Τον Πασχαλή. Τον Πασχαλή. Έχει νοσοκομείο. Τι πάει έτσι που... Αφήσέ τους να λύσουν τις διαφορές τους, σαν αδέρφια. Αφήσέ τις διαφορές μας. Σαν αδέρφια. Πού πήγατε ρε? Τι υπάρχουνε. Καλά σε κάνει γάμο το, καλά σε κάνει. Μακάρι να μπορούσα να τα κάνω κι εγώ αυτά. Άλλο εδώ, κάτσε στο σιάβο. Πότε θα έρθει η στιγμή μου? Πότε? Πότε θα έρθει η στιγμή μου? Θα τα κάνω κι εγώ. Δεν κάνει εκπομπή. Ασύστα. Τούρτι δεν χρειάζεται. Άστε το νοσοκομείο και είμαι και χρειάζεται να... Άντε φύγε κοντά. Άντε φύγε κοντά. Ακόμα μας τα έρχεται. Άντε τέλα την γάμο, τέλα σου γάμο. Τέλο χωριό. Άντε φύγε κοντά. Άντε και μόνοι. Πάρα πέρα και έτσι. Ανανία μου. Ανανία. Άντε να γάμο, τέλα σου γάμο την μια ρε. Αυτό παραπήρε λίγο με κάποιο αυτό. Πάρε και το πάμε να σου πει. Πάρε πες κάνει και πάση. Πάρε με λεπτά. You win.